Έχετε δει σε αρκετά μας βίντεο να σας παρουσιάζουμε τους τρόπους αναγνώρισης κάποιου καρχαρία. Συχνά δεν είναι τόσο δύσκολο. Ο σημερινός μας Σήμερα θα δείτε μια πολύ δύσκολη περίπτωση αναγνώρισης κάποιου καρχαρία, ο οποίος πιάστηκε στο αγκίστρι κάποιου ψαρά στην Ύδρα. Που στο τέλος, ίσως, μας αφήνει και κάποια ερωτηματικά προς το είδος του. Και μέσα σε όλα αυτά σας έχουμε και μια έκπληξη. Σε ένα βίντεο που μας ήρθε από τον Κώστα Κυριαζή από την Ύδρα, ένας ψαράς αντιμετωπίζει έναν αρκετά μεγάλο καρχαρία, σχεδόν 3,5 μέτρων σε μήκος, ο οποίος πιάστηκε κατά λάθος στο αγκίστρι του. Όπως ο ίδιος δήλωσε στον συνεργάτη μας Νίκο Διακάτο, ο καρχαρίας πιάστηκε σε βάθος 70 μέτρων, σε μια περιοχή με αμμώδη βυθό και μέγιστο βάθος στα 95 μέτρα. Το δόλωμα, από ό,τι μας είπε, ήταν μια ζωντανή σουπιά. Αυτά να τα βλέπετε εσείς, Νίκο και Ελπίδα, εκεί στο σουπιά.gr. Ρε, θα σας φάνει καρχαρίες, ρε. Παρεπιπτόντως, τσεκάρετε τη συγκεκριμένη σελίδα, η οποία συνεργάζεται μαζί μας. Θα μάθετε πολλά πράγματα τόσο για τους καρχαρίες, όσο και για τις θάλασσές μας γενικότερα. Επίσης, στο σημερινό μας βίντεο, εκτός των συνηθισμένων, δηλαδή φωτογραφίες, βίντεο, αναλύσεις και την αναγνώριση του είδους, θα δείτε τι πραγματικά συμβαίνει στο background όταν φτάνει στα χέρια μας μια είδηση θέασης κάποιου καρχαρία. Θα δείτε πώς κινείται η ομάδα μας εδώ στο Sharks in Greece, το δίκτυο που υπάρχει μεταξύ των συνεργατών μας και των επιστημόνων και ερευνητών σε ολόκληρο τον πλανήτη, ακόμα και τις συνομιλίες μας. Ο λόγος που θα γίνει αυτό, πάνω απ' όλα, είναι ότι το είδος του συγκεκριμένου καρχαρία μας πέδεψε. Επειδή το βίντεο που έχουμε στα χέρια μας δεν είναι καλής ποιότητας. Παρ' όλα αυτά, η δουλειά μας έπρεπε να γίνει για να ενημερωθεί σωστά ο κόσμος. Πάμε να δούμε το βίντεο και μετά θα αναλύσουμε τα πάντα. Έχεις δει τι τέρας είναι? Χριστέ μου. Έχεις δει τι έχει από πίσω του? Εντάξει, δεν γινότανε, Κώστα. Τι να έκανα? Στο πρώτο πλάνο του βίντεο μπορούμε να δούμε το λυγισμένο καλάμι του ψαρά από το βάρος του καρχαρία που φαίνεται αμυδρά. Φυσικά μέχρι αυτό το σημείο δεν μπορεί να γίνει καμία αναγνώριση. Σταματώντας το βίντεο στο 11ο δευτερόλεπτο, το πρώτο χαρακτηριστικό που μπορούμε να διακρίνουμε είναι το μεγάλο σε μήκος θωρακικό πτερίγιο. Και πάλι δύσκολα να γίνει αναγνώριση μόνο από αυτό το στοιχείο. Στο 15ο δευτερόλεπτο, για παράδειγμα, καθώς ο καρχαρίας γυρίζει προς τα δεξιά, μπορούμε να διακρίνουμε το ρύγχος του, το οποίο μοιάζει στρογγυλεμένο στην άκρη. Ένα σημάδι που σε συνδυασμό με το μεγάλο θωρακικό πτερίγιο που είδαμε πριν και το κυρτό προς τα έξω ραχαίο πτερίγιο που θα δούμε αργότερα, παραπέμπει σε έναν μεγάλο γαλάζιο καρχαρία. Από την άλλη, βέβαια, στο επόμενο σχεδόν καρέ του βίντεο, και αφού ο καρχαρίας μπαίνει ακόμα περισσότερο στο πλάνο, αρχίζουμε να διακρίνουμε ότι το ρύχος του τελικά είναι τριγωνικό και όχι τόσο στρογγυλό όπως φαινόταν στην αρχή. Αν το βίντεο σταματούσε εδώ, τότε από το σχήμα του ρύχους του καρχαρία θα μιλούσαμε ξεκάθαρα για κάποιον καρχαρία της οικογένειας των λαμνίδων, πιθανόν του είδους Ισούρους, και με βάση τα πολύ μεγάλα θωρακικά πτερίγια θα καταλήγαμε στον σπάνιο Ισούρους παύκους. Έναν καρχαρία που στην Ελλάδα και γενικότερα στη Μεσόγειο θεωρητικά δεν υπάρχει και δεν έχουμε καταγράψει ποτέ. Έλα όμως που δεν σταματάει εδώ το βίντεο, και αφού μπορεί να μας μπερδέψει κι άλλο, θα το κάνει όσο το δυνατόν περισσότερο. Και για να καταλάβετε τώρα τι μπαλίτσα μας παίζει εδώ η διάθλαση του νερού και πόσο εύκολο είναι να γίνει το λάθος, δείτε εδώ. Σε αυτό το καρέ, στο 18ο δευτερόλεπτο, το θωρακικό πτερίγιο μοιάζει κυκλικό στην άκρη του. Ενώ στο αμέσως επόμενο καρέ το πτερίγιο γίνεται τριγωνικό. Και άντε προσπάθησε να καταλάβεις εσύ τι καρχαρίας είναι με τόσο συχνή μετάλλαξη πτερυγίων. Όπως πολύ σωστά αναφέρει ο Χρήστος Στακλής στο chat μας, μήπως βρήκαμε, λέει, κάναν καρχαρία που να αλλάζει γένος και από μάκο να γίνεται γαλάζιος? Το θυμάστε εκείνο το βίντεο με τον άνθρωπο που έπιασε φιλίες με έναν καρχαρία? Μάλλον τέτοιος είναι και ο σημερινός. Στο επόμενο καρέ μπορούμε να διακρίνουμε λίγο καλύτερα κάποια χαρακτηριστικά του ζώου. Μυτερό ρύχος, τεράστιο θωρακικό πτερίγιο, σκούρος γκρέος, καφέ χρωματισμός. Δυστυχώς όμως και πάλι δεν βγάζαμε άκρη. Στο μόνο είδος που κλείναμε και οι τρεις ήταν ο Ισούρους παύκους. Και σχεδόν τα χάσαμε όταν έπεσε στο τραπέζι η πιθανότητα να έχουμε να κάνουμε με το συγκεκριμένο καρχαρία. Γιατί? Καταρχάς σας δούμε ποιος είναι ο Ισούρους παύκους και γιατί μιλάμε για έκπληξη. Η οικογένεια των λαμνίδων περιλαμβάνει δύο είδη του γένους Ισούρους, ή αλλιώς μάκο, τον Ισούρους παύκους και τον Ισούρους οξύρυγχους. Αν και ο Ισούρους οξύρυγχους έχει μόνιμη παρουσία στα ελληνικά νερά, δείτε εδώ,
Ο Ισούρος Παύκους δεν είχε καταγραφεί ποτέ. Ο συγκεκριμένος καρχαρίας είναι ένα πελαγικό είδος και ζει σε βάθος από 0 έως 1800 μέτρα περίπου. Μπορεί να φτάσει σε μήκος τα 4 μέτρα και 20 εκατοστά και τρέφεται αποκλειστικά με ψάρια και κεφαλόποδα. Πρόκειται για ένα επικίνδυνο είδος καρχαρία, πιθανόν λόγω μεγέθους, και στην Ελλάδα δεν υπάρχει κάποιος νόμος που να τον προστατεύει. Μάλλον επειδή δεν υπάρχει. Γυρνάμε εκεί που ήμασταν, στο βίντεο από την Ύδρα. Αφού λοιπόν δεν βγάζαμε άκρη, αναγκαστήκαμε να ζητήσουμε βοήθεια από ειδικούς από την Ελλάδα αλλά και από άλλες χώρες. Και εδώ έρχεται η έκπληξη που σας είπα στην αρχή του βίντεο. Τώρα, αγαπητοί φίλοι, θα δείτε πώς λειτουργεί η ομάδα μας σε τέτοιες δύσκολες περιπτώσεις. Θα δείτε τα μέλη μας να στέλνουν δεδομένα σε ένα δίκτυο ανθρώπων από άλλα μέρη του πλανήτη για να βγει το αποτέλεσμα. Για αρχή λοιπόν, ο δραστήριος Νίκος Διακάτος, μέλος του Supia.gr και Sharks in Greece, ζήτησε μια γνώμη από εδώ, από Ελλάδα, λέγοντας ότι πιστεύουμε ότι πρόκειται για τον Παύκους. Αλλά η απάντηση ήταν αρνητική. Μας απάντησαν ότι πιθανόν να είναι κοντόφτερος μάκο. Όπως φυσικά μας απάντησαν ότι δεν υπάρχει περίπτωση να κάνουμε τέτοια αναγνώριση από το συγκεκριμένο βίντεο. Και ότι κανείς δεν θα το δεχτεί. Ίσως έχουν δίκιο. Επίσης μας είπαν ότι ο συγκεκριμένος καρχαρίας θεωρητικά δεν ζει καν στη Μεσόγειο και ότι δεν μπορούμε να στηριχτούμε στο μέγεθος των θωρακικών πτερυγίων. Επειδή υπάρχουν περιπτώσεις μεγάλων ισούρους οξύνυχους, όπως εκείνο στη Λεμεσό το 2001, που τα θωρακικά πτερυγία ήταν πραγματικά μεγάλα. Επίσης ότι καμιά φορά δεν χρειάζονται υπεραναλύσεις και ότι θα καταγραφεί σαν οξύνυχους. Τώρα, αν θα το δεχτεί ή όχι κάποιος δεν μας αφορά καθόλου εδώ στο Sharks in Greece. Αν υπάρχει περίπτωση να είναι Παύκους, τότε θα υπεραναλυθεί μέχρι τέλους από εμάς. Πάμε να δούμε όμως ποιες είναι οι κύριες διαφορές των δύο ισούρους. Η κύρια διαφορά των δύο μάκο είναι αυτή που λέει και το όνομά τους. Longfin και shortfin μάκο. Δηλαδή μακρύπτερος και κοντόφτερος ριχοκαρχαρίας. Οι εξωτερικές διαφορές τους είναι ότι ο Ισούρος Παύκους έχει πολύ μακριά θωρακικά πτερίγια σε σχέση με τον Οξύριγχους. Συγκριτικά, τα θωρακικά πτερίγια του Παύκους είναι ίσα ή μεγαλύτερα της απόστασης ρίγχους και βάσης πτερυγίου. Σε αντίθεση με του Οξύριγχους που όσο μεγάλα κι αν είναι, πάντα είναι μικρότερα αυτής της απόστασης. Άλλη μία διαφορά είναι ότι το ρίγχος του Παύκους είναι στρογγυλότερο σε σχέση με το οξύ ρίγχος του Οξύριγχους. Το λέει και η λέξη, Οξύριγχους. Επίσης ο Παύκους έχει μεγαλύτερα μάτια. Τώρα, σε ό,τι αφορά εκείνον τον καρχαρία από την Κύπρο, όσο μεγάλα και αν μας φαίνονται τα πτερίγια, δεν καλύπτουν την απόσταση ρίγχους βάσης πτερυγίων. Για παράδειγμα, εδώ που φαίνεται ολόκληρο το ψάρι, το βλέπουμε αυτό. Από την άλλη, δεν έχει σημασία τι θέλουμε ή τι πιστεύουμε εμείς. Σημασία έχει να ακολουθούμε τα στοιχεία. Και στην προκειμένη περίπτωση τα στοιχεία, αν και φτωχά και μπερδεμένα, υπάρχουν. Καμία αναγνώριση δεν μπορεί να γίνει ελαφρά την καρδία, μόνο και μόνο για να ξεμπερδεύουμε. Το ότι θεωρητικά ο Παύκους δεν ζει στη Μεσόγειο δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να περάσει. Το έχουμε ξαναπεί και το λέει και ο συνονόματος. Δεν έχει σίδερα η καρδιά σου. Η θάλασσα, Σάκη. Επίσης, το ότι δεν έχει καταγραφεί στη Μεσόγειο ίσως δεν είναι απόλυτο. Για παράδειγμα, ο Longfin μάκο φαίνεται να είναι ευρέως διαδεδομένο σε τροπικά και θερμά εύκρατα ωκεάνια νερά. Αν και προς το παρόν οι καταγραφές είναι σποραδικές και το πλήρες εύρος παραμένει ασαφές. Αυτό οφείλεται εν μέρει στη σύγχυση που υπάρχει με τον κοινό Shortfin μάκο. Η παρουσία του Longfin μάκο στη Μεσόγειο θάλασσα εξακολουθεί να είναι αβέβαιη. Αλλά υπάρχει υποψία ότι τουλάχιστον εμφανίζεται στα νότια του δυτικού τμήματος της λεκάνης. Υπάρχει υποψία. Ενώ από την άλλη υπάρχει καταγραφή στην Ερυθρά θάλασσα και πιο συγκεκριμένα στον κόλπο Ακάμπα ή όπως λέγεται, Πίκατσου. Παρά την αρχική απογοήτευση, τόσο το ότι δεν μπορούμε να κάνουμε ταυτοποίηση, όσο και το ότι μάλλον δεν πρόκειται για Ισούρους Παύκους, ναι, όταν πρόκειται για ένα τόσο σπάνιο είδος, είναι απογοητευτικό να υπάρχουν τόσα πολλά ερωτηματικά. Δεν το βάλαμε κάτω και συνεχίσαμε όλη την ημέρα να κάνουμε αναλύσεις. Παρεπιπτόντως, όλα αυτά γίνονται την Τρίτη στις 25 Μαρτίου. Όσο εσείς τρώτε μπακαλιάρο και άλλα θαλασσινά, εμείς μπλέξαμε με αυτόν τον καρχαρία. Σε εκείνη τη φάση, ο άνθρωπος που μας είχε στείλει το βίντεο, μας έστειλε κι άλλο ένα βίντεο, αλλά και πάλι δεν βγάζαμε άκρη. Δείτε το. Ο καρχαρίας φαίνονταν αμυδρά και για άλλη μια φορά μόνο ελάχιστα σημεία του σώματός του μπορούσαμε να διακρίνουμε. Το χειρότερο απ' όλα ήταν ότι δεν είχαμε ξεμπερδέψει καν ούτε με την περίπτωση ότι ίσως έχουμε να κάνουμε με κάποιον πολύ μεγάλο γαλάζιο καρχαρία. Εκεί λοιπόν ο Χρήστος Τακλής μας ενημερώνει ότι έστειλε το βίντεο στον David Schiffman,
βραβευμένος βιολόγος θαλάσσιας διατήρησης από την Αμερική, αλλά και στον Αλεσάντρο Ντε Μανταλένα, βιολόγο καρχαριών και συγγραφέα βιβλίων για καρχαρίες από την Ιταλία. Το συγκεκριμένο μάλιστα τον έχουμε αναφέρει και σε βίντεό μας. Ο πρώτος δεν μπόρεσε καν να βγάλει άκρη, ενώ ο Αλεσάντρο του είπε πως με αυτά που βλέπει του κάνει για γαλάζιους καρχαρίες. Όπως χαρακτηριστικά γράφει, δεν μπορείς να δεις σωστά το κεφάλι, δεν μπορείς να δεις τις βραχιακές σχισμές, ούτε καν το μίσχο της ουράς. Ωστόσο από αυτά που φαίνονται, δηλαδή το ραχαίο και θωρακικό πτερίγιο και το ρίγχος, μοιάζει για έναν γαλάζιο καρχαρία και όχι για κάποιον μάκο. Και εκεί που συμφωνούμε με τον Χρήστο ότι ίσως πρέπει να γράψουμε γαλάζιος με ερωτηματικό, μπας και φάμε κι εμείς κανέναν μπακαλιάρο, ρε αδερφέ, έρχεται ο Νίκος να μας πει. Αυτός για μένα δεν είναι γαλάζιος. Με τίποτα. Αρχικά το πτερίγιό του, επειδή μίλησα με τον άνθρωπο, ήταν μισοφέγγαρο. Ήταν ετερόκερκο, ήταν ομόκερκο, με ελαφρώς μεγαλύτερο τον αναλογό. Επίσης, φαίνεται καθαρά το χώρισμα και από τα βράχια. Ο Κλίντον Ντάφι το έβαλε γένο στους σούρους και το πτερίγιό του είναι ίδιο με το Longfin. Επειδή ο άνθρωπος έχει δει γαλάζιους, μου λέει ότι αυτός δεν ήταν γαλάζιος που είδε. Ποια είτε πάλι από την αρχή. Εδώ έρχεται ο Χρήστος και ξαναναλαμβάνει την πρωτοβουλία να ζητήσει βοήθεια από Ουαλία μεριά. Και συγκεκριμένα την Emma Williams, ειδική στους γαλάζιους καρχαρίες. Τουλάχιστον να μας φύγει ο γαλάζιος από την μέση. Παράλληλα, όσο περιμένουμε την αναγνώριση από την Ουαλία, εμείς συνεχίζουμε να δουλεύουμε με πιο εξειζητημένα εργαλεία. Όπως Photoshop, κιθάρα και Hellet Loose. Δεν θα σκάσω εγώ και το κολόψαρο. Εγώ από την μεριά μου καταργέμαι το TikTok. Πάρε, που στο βλέπω και το δεύτερο το βίντεο τώρα. Τι κατάρα είναι αυτή με το όρθιο το κινητό τώρα. Γιατί βιντεοσκοπούν όρθια. Το TikTok έχει κάνει κακό. Γύρνα το κινητό σου να πάρεις μια ευρεία εικόνα, να βλέπουμε δεξιά-αριστερά. Ενώ επιτέλους σκάει το πρώτο στοιχείο που ίσως βοηθήσει. Μέσω προγράμματος μπόρεσα και έβγαλα κάπως τη σιλουέτα του καρχαρία και σε μένα φάνηκε πως ανήκει σε λαμνόμορφο. Μιας και η ουρά φαινόταν σχεδόν συμμετρική. Ο διακάτος εκεί ρωτάει αν μπορούμε να ψάξουμε για την εγκοπή του άνω λοβού της ουράς. Αυτό εδώ δηλαδή. Ο Τακλής, βλέποντας το εδρικό πτερίγιο, προτείνει γαλάζιο καρχαρία, ενώ εκείνη τη στιγμή σκάει η απάντηση από την ειδικό στους γαλάζιους από την Ουαλία, λέγοντας: είμαι αρκετά σίγουρη ότι αυτό δεν είναι γαλάζιος καρχαρίας. Κουραστήκατε? Εμείς όχι. Σίγουρα όμως αρχίσαμε να λέμε μερικά γαλλικά. Συνεχίσαμε όμως. 25 Μαρτίου λοιπόν, του Ευαγγελισμού, χρονιάρα μέρα. Μόνο βοήθεια από την Παναγία δεν είχαμε ζητήσει, τόσο για να ταυτοποιήσουμε τον καρχαρία, όσο και για να κάνετε subscribe. Τι περιμένετε, πατήστε το παλιόκουμπο και εγγραφείτε. Ένα κλικ είναι και μας βοηθάει πάρα πολύ. Καλά, δεν είναι ένα κλικ, στην ουσία είναι 3 κλικς. Είναι το subscribe, είναι το καμπανάκι, είναι και το like. Αν σας άρεσε βέβαια το βίντεο. Πατήστε τα. Καιρό είχα να το κάνω αυτό. Συνεχίζουμε. Παρόλες τις δυσκολίες, αρχίσαμε να βλέπουμε μερικά αμυδρά μεν, πραγματικά δε στοιχεία για το είδος του καρχαρία. Μέσω του Premiere, και αφού άρχισα να κόβω καρέ το βίντεο, άρχισαν να διακρίνονται μερικά κέρια σημεία του καρχαρία. Για αρχή, ο πιθανόν φαρδής μίσχος της ουράς. Σημάδι ότι έχουμε να κάνουμε με μάκο και όχι γαλάζιο. Επιτέλους, ίσως φύγει ο γαλάζιος από τη μέση. Πάρε όμως την απάντηση από συνάδελφο της Ουαλής ειδικού για τους γαλάζιους, ο οποίος μας λέει: είναι γαλάζιος. Οπότε πλέον αρχίσαμε και εμείς να το διακομωδούμε. Και εκεί που μας λένε οι Ουαλοί για γαλάζιο καρχαρία, μας το ξαναγυρνάνε σε κάτι άλλο. Εγώ άρχισα να λέω ότι πρέπει να τον πούμε καρχαρία Transformer και ο Χρήστος άρχισε να μιλάει για καρχαρία UFO. Από την Ουαλία μας λένε μία είναι γαλάζιος, μία δεν είναι. Ο Χρήστος στέλνει στα παιδιά στην Τουρκία, στον Χακάν και στον Ερντή. Ο Χακάν μας απαντάει και λέει γαλάζιος. Ο Διακάτος δεν συμφωνεί και ο Χρήστος έχει και άλλες δουλειές. Μάλλον βαρέθηκε και πήγε για τσίπουρα, Χρήστο. Μέσα εκεί μας έρχεται και μια όμορφη καταγραφή ενός νεαρού καρχαρία προσκυνητή κοντά στην Πύλο. Την επόμενη μέρα, εγώ πλέον το έχω πάρει προσωπικά. Μέχρι το βράδυ θα γράψω τα πάντα μέσα σε ένα Word με όλες τις ενδείξεις, το που βρίσκεται το πλευρικό, το θωρακικό, που βρίσκεται το εδρικό σε σχέση με τα ραχαία πτερίγια, τους χρωματισμούς, τους μίσχους της ουράς, τους άνω και κάτω λοβούς, τα πάντα. Και έκατσα και έκανα ολόκληρη εργασία, λες και είμαι τελειόφοιτο σε κάποιο πανεπιστήμιο και ετοιμάζω την πτυχιακή μου. Τα στοιχεία λοιπόν είναι τα εξής. Καταρχάς, αποκλείουμε τον γαλάζιο καρχαρία για τους εξής λόγους. Μεγάλες βραχιακές σχισμές. Ο γαλάζιος έχει πολύ μικρές. Το μητερό ρίγχος. Ο γαλάζιος έχει στρογγυλό. Πιθανή απουσία τερματικού λοβού. Ο γαλάζιος έχει μεγάλο. Το μάτι είναι τελείως μαύρο. Πουθενά δεν φαίνεται ο λευκός χρωματισμός του βολβού όπως στους γαλάζιους καρχαρίες. Επίσης, στο βίντεο φαίνεται το μάτι να κάνει πιθανό rollback με φορά από μπροστά προς τα πίσω. Κάτι που δεν κάνουν οι γαλάζιοι καρχαρίες. Μιας και στο μάτι τους υπάρχει προστατευτική μεμβράνη
που κινείται από κάτω προς τα πάνω. Άρα το ψάρι ανήκει στις λαμνίδες. Σίγουρα δεν είναι λευκός καρχαρίας ούτε λάμια. Οπότε μας μένει να εξετάσουμε την περίπτωση του ισούρους οξύνυχους και παύκους. Τα θωρακικά πτερυγία λοιπόν είναι μεγαλύτερα της απόστασης ερύχους και βάσης πτερυγίων. Άρα λέει παύκους. Το μάτι είναι αρκετά μεγάλο. Άρα και εδώ παύκους. Χρωματισμός σχεδόν καφέ, αν και δεν το δίνουμε και πολύ σημασία από το συγκεκριμένο βίντεο. Άρα και εδώ πιθανόν παύκους. Η καταγραφή λοιπόν από την ομάδα του Sharks in Greece είναι μακρυπτέρυγος ρηχοκαρχαρίας ή αλλιώς ισούρους παύκους. Με ερωτηματικό βέβαια για πιθανόν λάθος ταυτοποίηση. Επειδή πουθενά δεν είδαμε καθαρά ολόκληρο το ψάρι και επειδή θεωρητικά δεν ζει στη Μεσόγειο. Στο iNaturalist για παράδειγμα έχει περαστεί απλά ως γένους ισούρους χωρίς το είδος. Παρ' όλα αυτά, εμείς πάμε με τα στοιχεία, τα οποία λένε κατά κύριο λόγο ισούρους παύκους. Και φυσικά, όποιος επιθυμεί μπορεί να τα βάλει κάτω και να καταρρύψει τα στοιχεία ένα-ένα. Δεν μας νοιάζει άλλωστε να έχουμε δίκιο, αλλά να είναι σωστή η καταγραφή και ταυτοποίηση. Φυσικά, αν βρεθεί καλύτερο υλικό ή αν κάποιος μπορέσει να διακρίνει καλύτερα και να καταρρύψει τον παύκους, θα αλλάξουμε την καταγραφή με ιδιαίτερη χαρά, μιας και θα έχει γίνει σωστά η ταυτοποίηση. Μέχρι τότε, περιμένουμε στα σχόλια και τις δικές σας εικασίες. Απαντήσεις ως προς το είδος. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους συμμετέχοντες σε αυτή την προσπάθεια. Καταρχάς τον Κώστα Κυριαζή που μας έστειλε το βίντεο, τον David Schiffman, τον Αλεσάνδρο Ντεμανταλένα, την Emma Williams και τους συνεργάτες της και τον Χακάν Καμπασακάλ. Αυτά από μας λοιπόν. Στα social θα μας βρείτε εδώ κάπου. Εμείς τα λέμε στο επόμενο.